Λοιπόν, πάμε να δούμε μια άσκηση στην αντίστροφη ε, με βάση τα θέματα που ξέρει κάποιος που δεν έχει δει ακόμα το κεφάλαιο της συνέχειας. Μας δίνει μια συνάρτηση ευτουχή η οποία έχει πεδίο ορισμού το πλην 3 ακόμα συνάπειρο κλειστό. Εντάξει, αν δεν σου το δίνει η εκφώνηση θα το βρίσκεις εσύ μόνος σου. Εδώ πέρα είναι εύκολο, πρέπει το χ συν 3 να είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Πρώτο ερώτημα να δείξουμε ότι η f αντιστρέφεται και να βρούμε την αντίστροφη. Θα το κάνουμε χωρίς τη χρήση παραγόγων. Εντάξει, όταν μαθαίνεις παραγωγούς μπορείς να βρεις τη μονοτονία σχετικά σύντομα, αλλά και με γνώσεις β' λυκείου μπορείς να αποδείξεις ότι αυτή είναι, ας πούμε, γνησίως αύξουσα. Ας το κάνουμε μία στα γρήγορα. Έστω χ1 χ2 ανήκει αφ με χ1 μικρότερο του χ2, τότε κατασκευάζουμε τον τύπο της f, προσθέτεις 3, παραμένει φορά, περνάς ρίζα σε κάθε μέλος, παραμένει φορά, αφαιρείς 1, παραμένει πάλι φορά, άρα έχεις f του χ1 μικρότερο από το f του χ2. Αυτό σημαίνει ότι η f είναι γνησίως αύξουσα. F γνησίως αύξουσα στο μείον 3 συνάπειρο. Άρα η f είναι 1 προς 1, δηλαδή αντιστρέφεται. Τώρα, ο στόχος είναι να βρεις ουσιαστικά το σύνολο τιμών της f, το οποίο θα είναι το πεδίο ορισμού της αντίστροφης. Άρα, αν ξεκινήσω να λύσω την εξίσωση f του χ στον ψ, δουλεύουμε ισοδυναμίες. Πάμε να βρούμε το χ ως συνάρτηση του ψ. Εντάξει, δηλαδή για να βρεις τον τύπο της αντίστροφης, η f πάει το χ στο ψ, πρέπει να βρεις ποια είναι η αντίστροφη διαδικασία, δηλαδή να λύσεις ως προς χ τον τύπο αυτόν. Πάμε το συν 1, πάμε το ένα από την άλλη θα γίνει συν 1. Εδώ πέρα πρέπει να υψώσουμε στο τετράγωνο. Για να υψώσουμε στο τετράγωνο με ισοδυναμία πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι και το δεύτερο μέλος είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Από τη στιγμή που έχεις μια ρίζα που ξέρεις ότι είναι μεγαλύτερη του μηδενός και θέλεις να υψώσεις το τετράγωνο, θα πρέπει να εξασφαλίσεις ότι και το δεύτερο μέλος είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Αλλιώς δεν δικαιούσε να βάλεις ισοδυναμία. Επομένως έχουμε χ συν 3 ίσον ψ συν 1 στο τετράγωνο. Πάμε και το 3 από την άλλη και έχουμε χ ίσον ψ συν 1 τετράγωνο πλην 3. Αυτός εδώ ουσιαστικά είναι ο τύπος της αντίστροφης. Παρ' όλα αυτά, για σιγουριά, μήπως και μας έχει ξεφύγει κάποιος περιορισμός για το ψ, θα το πούμε ότι πρέπει το χ που βρήκαμε να ανοίξει το πεδίο ορισμού της f, άρα το χ να είναι μεγαλύτερο του πλην 3, γιατί το πεδίο ορισμού της f είναι το πλην 3 συνάπειρο. Κάνουμε αντικατάσταση το χ που βρήκαμε κάνει ψ συν 1 τετράγωνο πλην 3 μεγαλύτερο του πλην 3. Τα πλην 3 φεύγουν, έχεις ψ συν 1 στο τετράγωνο μεγαλύτερο του μηδενός που ισχύει. Άρα τελικά το ψ, τι περιορισμούς έχει το ψ, ο μόνος περιορισμός είναι να είναι μεγαλύτερο ή ίσως του πλην 1, άρα ανήκει στο μείον ένα συνάπειρο, δηλαδή το f του αφ, το σύνολο τιμών δηλαδή, της f είναι το πλην 1 συνάπειρο και αυτό εδώ είναι το πεδίο ορισμού της αντίστροφης. Και φυσικά ο τύπος της αντίστροφης προκύπτει από το σημείο εδώ πέρα που έχεις λύσει ως προς χ, παίρνεις το δεξί κομμάτι και βάζεις όπου ψ το χ, άρα είναι χ συν 1 τετράγωνο πλην 3, χ μεγαλύτερο του πλην 1 από τη στιγμή που είναι το πεδίο ορισμού εδώ πέρα, το βρήκαμε πριν. Άρα βρήκαμε την αντίστροφη και απαντήσαμε στο ερώτημα 1. Τώρα, στο ερώτημα 2 μας λέει να σχεδιάσουμε τις γραφικές παραστάσεις στον f και f αντίστροφο. Αυτό που πρέπει να ξέρεις και είναι η πρώτη απόδειξη που είναι εντός ύλης είναι ότι οι δύο γραφικές αυτές παραστάσεις είναι συμμετρικές ως προς την ευθεία ψήσεων χ. Να τις κάνω εδώ κάτω μία στα γρήγορα, να δούμε αν θα πετύχει το σχήμα. Είναι και οι δύο γνωστές γραφικές παραστάσεις. Για παράδειγμα, η γραφική παράσταση της f είναι μια μετατόπιση της ρίζας χ. Η ρίζα χ πάει έτσι. 3 προς τα αριστερά, άρα θα πάει στο πλην 3. 3 προς τα αριστερά και 1 προς τα κάτω. Άρα εδώ θα ξεκινήσει λοιπόν από εδώ πέρα αυτή η γραφική παράσταση. Είναι μια ρίζα.
Άμα βάλεις όπου έχει το 0, βγαίνει η ρίζα 3 πλην 1, άρα ξέρεις ότι τέμει τον άξονα ψ τόνος ψ στο ρίζα 3 πλην 1. Εντάξει, τώρα το ρίζα 3 πλην 1 πόσο κάνει, 0, κάτι πρέπει να κάνει, περίπου κάπου εδώ ξέρω εγώ. Και άμα λύσεις το f του χ ίσο με το 0, βγαίνει ρίζα χ συν 3 πλην 1 ίσο με το 0, ρίζα χ συν 3 ίσον 1, χ συν 3 ίσον 1, χ ίσον πλην 2. Άρα θα τμήσει τον άξονα χ τον χ στο πλην 2. Επομένως, πάει, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Θα ακουμπήσω το πλην 2 και εδώ, ας πούμε, το ρίζα 3 πλην 1. Εντάξει, δεν είναι καλό το σχήμα μου. Δεν πειράζει. Να, είναι αυτό εδώ. Τώρα, θα ζωγραφίσω και την ψήσον χ, ας πούμε ότι η ψήσον χ πάει κάπως έτσι. Είναι μια ευθεία διχοτόμος πρώτου και τρίτου τεταρτημορίου. Επομένως, για να σχεδιάσει τώρα την αντίστροφη, το σημείο αυτό είναι το πλην 3, πλην 1. Οπότε, αν θες να βρεις το συμμετρικό του όσο στην ευθεία ψήσον χ, θα πάρεις το σημείο πλην 1, πλην 3. Άρα πας στο πλην 1 και στο πλην 3. Από εδώ πέρα λοιπόν θα ξεκινήσει. Εξάλλου γνωρίζουμε τι είναι αυτή εδώ. Εντάξει, θέλουμε να σχεδιάσουμε την γραφική παράσταση αντίστροφης. Αυτή εδώ είναι η ΣΕΦ. Η γραφική παράσταση αντίστροφης είναι μία μετατόπιση της ψήσον χ τετράγωνο, ένα προς τα αριστερά και τρία προς τα κάτω. Επομένως, το σημείο αυτό εδώ, εντάξει, ένα προς τα αριστερά, τρία προς τα κάτω, είναι η κορυφή της παραβολής. Άρα θα πρέπει να κάνω μια παραβολή να κοιτάει προς τα πάνω και να έχει κορυφή το σημείο αυτό, αλλά το πεδίο ορισμού είναι χ μεγαλύτερο του πλην 1, οπότε θα κρατήσω μόνο το δεξί κομμάτι. Εντάξει, και θα πάει, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Θα περάσει από εδώ, θα το κάνω καλό, πάμε πάλι. Θα περάσει από εδώ, πάει προς τα πάνω. Εδώ πέρα θα κουμπίσουν και οι δύο στο ίδιο σημείο. Και είναι κάπως έτσι. Μου φύγει εδώ πέρα λίγο. Φάλτσο. Αυτή είναι η γραφική παράσταση αντίστροφης. Εντάξει, προφανώς εδώ πέρα θα κουμπίσουν στο ίδιο σημείο. Και εδώ που είναι το πλην 2 για τον άξονα χ τόνος χ της F, θα είναι το πλην 2 εδώ για τον άξονα ψ τόνος ψ της αντίστροφης. Αυτές λοιπόν είναι οι γραφικές παραστάσεις των F και F αντίστροφων. Μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις για το ερώτημα 3. Θα δώσω δύο λύσεις τώρα, αν προλάβω, για το 3. Άρα θα κρατήσω μία να βλέπουμε την αντίστροφη, για να μην ξεχάσουμε. Λοιπόν, το ερώτημα 3 και το ερώτημα 4 είναι τα ίδια. Ποιο να κάνω τώρα? Θα κάνω μόνο το 3. Θα κάνω μόνο το 3 και θα αφήσω το 4. Αλλά είναι το ίδιο. Δηλαδή, όπως απαντήσετε το 3, θα απαντήσετε και το 4. Λοιπόν, ας κάνουμε το 3 αλγευρικά αρχικά. Να βρείτε το πλήθος των λύσεων της εξίσωσης f του χ α και τις διάφορες σημαίες του α. Εμείς καταρχάς γνωρίζουμε ότι η f είναι 1 προς 1. Από τη στιγμή που η f είναι 1 προς 1, η εξίσωση f του χ α, για παράδειγμα πες f του χ 5, έχει το πολύ μία λύση. Αν το 5 ανοίξει ο συνολτημών, έχει ακριβώς μία λύση. Αν το 5 δεν ανοίξει ο συνολτημών, δεν έχει καμία λύση. Επομένως, θα του πω ότι αν το α ανήκει στο σύνολο τιμών της f, το οποίο αν θυμάστε βρήκαμε ότι είναι το πλην 1 συνάπειρο, τότε αφού η f είναι 1 προς 1, αφού f είναι 1 προς 1, η εξίσωση f του χ στον α έχει μοναδική λύση. Και μάλιστα, αν μας ζητούσε να τη βρούμε, θα μπορούσαμε να τη βρούμε κιόλας. Δηλαδή, f του χ στον α σημαίνει από τον ορισμό της αντίστροφης ότι το χ ισούται με f αντίστροφο του α. Και το f αντίστροφο του α ξέρουμε πόσο κάνει. Α συν 1 τετράγωνο πλην 3. Δεν το ζητάει αυτή η άσκηση, αλλά αν το ζητούσε να βρει ποια είναι η λύση αυτή, θα τη βρίσκαμε. Χ ίσον f αντίστροφο του α. Αν το α δεν ανήκει στο συνολτημό της f, αν το α δεν ανήκει στο πλην 1 συνάπειρο, δηλαδή αυτό σημαίνει το α είναι μικρότερο από το πλην 1, τότε προφανώς η εξίσωση f του χ στην α είναι αδυνατή. Εντάξει, αν το α δεν ανοίξει στο σύνολο τιμών, τότε το f του χ στην α είναι μια αδυνατή έξωση. Επομένως, απάντησα τώρα για όλες τις τιμές του α
πόσες λύσεις έχει η εξίσωση. Τι απάντησα? Απάντησα ότι αν το α είναι μεγαλύτερο στο πλην 1, έχουμε ακριβώς μία λύση, ενώ αν το α είναι μικρότερο το πλην 1, είναι αδύνατη έξισωση. Το ίδιο πράγμα θα μπορείς να το κάνεις γραφικά, θα το πω μία με λόγια. Κοιτάμε τη γραφική παράσταση της F. Εντάξει. Και η ευθεία ψήσον α είναι μια οριζόντια ευθεία. Είναι αυτή εδώ, ας πούμε. Ψήσον α. Ανάλογα με το που θα βάλεις το α είναι εδώ πέρα που τέμει τον άξονα ψ. Ανάλογα με το που θα βάλεις το α, μπορεί να έχει ένα κοινό σημείο με τη γραφική παράσταση της F ή κανένα κοινό σημείο. Επομένως, αν το α είναι εδώ πέρα, ας πούμε, είναι μικρότερο του πλην 1, είναι κάτω από το πλην 1, η ευθεία ψήσον α δεν τέμει την γραφική παράσταση της F, άρα δεν έχουμε καμία λύση. Ενώ, αν το α είναι εδώ, ή εδώ, ή εδώ, δηλαδή αν το α είναι μεγαλύτερο ή ίσο του πλην 1, εντάξει, εδώ είναι το α μεγαλύτερο στο πλην 1, και από το κάτω είναι το α μικρότερο του πλην 1, αν το α λοιπόν είναι μεγαλύτερο στο πλην 1, η ευθεία ψήσον α τέμνει σε ακριβώς ένα σημείο τη γραφική παράσταση της F, άρα έχουμε μοναδική λύση. Επομένως, μπορείς να το κάνεις με δύο τρόπους. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη γραφική παράσταση και να πεις ότι κοιτάω την ευθεία ψήσον α σε πόσα σημεία ακουμπάει τη γραφική παράσταση της F, εντάξει, που οι περιπτώσεις είναι πάλι ίδιες. Αν α μικρότερο του πλην 1 δεν ακουμπάει σε κανένα σημείο, αν α μεγαλύτερο του πλην 1 ακουμπάει σε ακριβώς ένα σημείο. Ή μπορείς να το πας με το σύνολο τιμών. Από τη στιγμή που η F είναι 1 προς 1, γνωρίζεις ότι αν υπάρχει λύση θα είναι μοναδική. Άρα λες, αν το α ανοίξει στο σύνολο τιμών, έχω ακριβώς μία λύση. Αν το α δεν ανοίξει στο σύνολο τιμών, καμία λύση. Τώρα στο 4 που λέει το ίδιο πράγμα για την αντίστροφη, θα κάνεις το ίδιο πράγμα, απλά θα πάρεις τώρα το σύνολο τιμών της αντίστροφης. Δεν θα πεις αν το α ανοίξει στο σύνολο τιμών της F, θα πεις αν το α ανοίξει στο σύνολο τιμών της αντίστροφης. Ή αν θες να το κάνεις τώρα γραφικά, δεν θα κοιτάξεις τη γραφική παράσταση της F, θα κοιτάξεις τη γραφική παράσταση της αντίστροφης. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, στο 5, ένα κλασικό θέμα για σωστό ή λάθος, να εξετάσουμε αν αυτές οι δύο συναρτήσεις είναι ίσες. Εμείς γνωρίζουμε ότι ε, ο τύπος αυτής εδώ της συνάρτησης, f του f αντίστροφο του χ, είναι ίσο με χ για κάθε χ που ανοίξει το πεδίο ορισμού της αντίστροφης, δηλαδή το πεδίο ορισμού της αντίστροφης είναι το μείον 1, συνάπειρο. Ενώ το f αντίστροφο του f του χ είναι ίσο πάλι με χ, απλά τώρα είναι για κάθε χ που ανοίξει το αf. Και το αf είναι το πλην 3, συνάπειρο. Επομένως, αφού το πεδίο ορισμού της μίας σύνθεσης είναι διαφορετικό από το πεδίο ορισμού της άλλης, οι συναρτήσεις αυτές δεν είναι ίσες. Εντάξει. Έχουν τον ίδιο τύπο, αλλά δεν έχουν το ίδιο πεδίο ορισμού, άρα δεν είναι ίσες. Προσοχή λοιπόν αυτή εδώ η ερώτηση για Σουλού. Το σβήνω μία. Θα ζήσω και το 3 βασικά. Το 6 είναι μια ερώτηση παγίδα που έβαλα. Καταρχάς, κάθε φορά που θα έχεις μία εξίσωση με αντίστροφη, θα κοιτάς πάρα πολύ μήπως έχει αυτό το πράγμα εδώ, f του f αντίστροφο ή f αντίστροφο του f του χ. Μάλιστα έπεσε τώρα πρόσφατα, δεν θυμάμαι, Πανελλήνιες μια τέτοια εξίσωση, θέμα β κάτι ήταν. Εμείς είπαμε ότι αυτή εδώ η σχέση f του f αντίστροφο του χ ίσον πλην 4 μπορεί να γραφτεί χ ίσον πλην 4. Γιατί αυτό εδώ πέρα κάνει χ. Αλλά αν θες, θα πρέπει να έχεις γράψει πιο. Όχι αν θες, βασικά. Υποχρεωτικά, θα πρέπει να έχεις γράψει στην αρχή περιορισμούς. Για να ορίζεται αυτή εδώ η σχέση, είπαμε ότι πρέπει το χ να ανήκει στο πεδίο ορισμού της αντίστροφης, δηλαδή το χ να ανήκει στο σύνολο τιμών της f. Το γράφω έτσι για να είναι πιο αναλυτικά. Που το σύνολο τιμών της f είναι το μείον 1 συνάπειρο. Δηλαδή να είναι μεγαλύτερο του πλην 1. Επομένως, θα έπρεπε να πεις ότι λύνω αυτήν την εξίσωση που βρίσκω χ ίσον πλην 4, αυτή εδώ η λύση απορρίπτεται. Εντάξει, δεν ανήκει στους περιορισμούς μας. Δεν ικανοποιεί τους περιορισμούς, άρα απορρίπτεται. Ωραία, τώρα πάμε στην 7. Στην 7 έχω βάλει κάτι λίγο πιο περίεργο και αυτό μπορεί να το συναντήσεις. Ε, Οκ, θα μάθεις στη Β' Λυκείου πώς να λύνεις εξισώσεις όπου να έχεις μία ρίζα ίση με ένα πολυώνυμο.
όπου ουσιαστικά εντάξει δεν κάνει και τίποτα σπουδαίο. Πρέπει να υψώσει το τετράγωνο για να φύγει η ρίζα. Δηλαδή, εδώ θα μάθει, να πα στο πλην 4 από την άλλη, να γίνει συν 4, υψώνει το τετράγωνο για να φύγει η ρίζα και το λύνει. Αλλά αν υψώσει το τετράγωνο, δηλαδή αν πα στο 4 από την άλλη και υψώσει το τετράγωνο, το πολυώνυμο αυτό που είναι δευτέρου βαθμού, αν το υψώσει το τετράγωνο, θα γίνει τετάρτου βαθμού και θα μπλέξουν πάρα πολλοί πράξει. Οπότε, για να λύσει αυτή την εξωσία, πρέπει να σκεφτεί τι σχέση έχει με την F και την αντίστροφη. Παρατηρούμε ότι εδώ πέρα το ρίζα χ συν 3, αν έχει ένα πλην 1 δίπλα του, είναι η F του χ. Επομένω, το πλην 4 θα το σπάσω, θα πάω 3 από την άλλη, θα γίνει χ συν 1 τετράγωνο, ε, ναι, συν 3. Άρα το έκανα λίγο λάθος. Ήθελα να εμφανιστεί η αντίστροφη, άρα κάτσε να το διορθώσουμε τώρα επί τόπου. Εδώ θέλουμε να βγει πλην 3, επομένως εδώ θα πρέπει να είναι συν 2. Συν 2. Άρα εδώ στην εκφώνηση πείτε συν 2. Άρα τώρα το συν 2 θα πεις, θα το σπάσω, θα βάλω ένα πλην 1 μόνος μου. Γιατί για να εμφανιστεί η f του χ και θα πρέπει εδώ πέρα πώς έβαλες το πλην 1. Ουσιαστικά το 2 το έκανες πλην 1 αφαιρώντας 3. Για να γίνει το 2 πλην 1 αφαίρεσα 3 από το αριστερό μέλος, άρα θα αφαιρέσω 3 και από το δεξί μέλος. Επομένως τώρα εμφανίστηκε το f του χ ίσον f αντίστροφο, που εμείς έχουμε πει ότι εντάξει αυτό θέλει απόδειξη, αλλά θα το χρησιμοποιήσω έτοιμο προς στιγμή. Ότι αν η f είναι γνησίως αύξουσα, τα κοινά σημεία της f και της αντίστροφης βρίσκονται πάνω στην ευθεία ψ χ, επομένως μπορώ να λύσω την εξίσωση f αντίστροφο του χ ίσον χ. Ε, το οποίο δίνει χ συν 1 στο τετράγωνο πλην 3 ίσο με χ, άρα χ τετράγωνο συν 2 χ συν 1 πλην 3 ίσον χ. Θα δούμε, δώσω κάτι καλό. Εντάξει, την άσκηση τώρα την έφτιαξα λίγο πρόχειρα, μπορεί να μην βγουν τα νούμερα. Δέλτα ίσον 1 συν 8, 9, χ 1,2 ίσον πλην 1 συν πλην 3 προς 2, πλην 4 προς 2 κάνει πλην 2, συνήθως 2 προς 2, 1. Οκ. Τώρα, εμείς πάμε να δούμε αν αυτό που έχουμε βρει είναι σωστό. Οι περιορισμοί εδώ πέρα είναι το χ να είναι μεγαλύτερο ίσο του πλην 3, χ συν 3 μεγαλύτερο του 0, χ μεγαλύτερο του πλην 3. Εντάξει. Επομένως, οι λύσεις μου είναι και οι δύο δεκτές. Παρ' όλα αυτά, η άσκηση δεν είναι πολύ σωστή έτσι όπως την έχω βάλει. Οπότε, γιατί ήθελα να χρησιμοποιήσει ουσιαστικά την εύκαιη την αντίστροφη. Άρα θα κάνω μία ακόμα αλλαγή. Θα βάλω δικούς μου περιορισμούς και θα πω να λυθεί η εξίσωση για χ μεγαλύτερο ίσο του πλην 1. Για ποιο λόγο το βάζω αυτό? Γιατί από τη στιγμή που βάζεις εδώ πέρα αυτή εδώ την εξίσωση, f του χ στον f αντίστροφο, σημαίνει ότι πρέπει το χ να μπαίνει και στην f και στην αντίστροφη. Άρα το χ θα πρέπει να ανήκει και στο πεδίο ορισμού της f και στο πεδίο ορισμού της αντίστροφης. Το πεδίο ορισμού της f είναι χ μεγαλύτερο του πλην 3, το πεδίο ορισμού της αντίστροφης είναι χ μεγαλύτερο του πλην 1. Για να ισχύουν ταυτόχρονα σημαίνει χ μεγαλύτερο του πλην 1. Επομένως, αυτοί οι περιορισμοί θα ήταν οι σωστοί περιορισμοί της άσκησης, αλλά τους αφαιρώ για λίγο. Βάζω ότι το χ είναι μεγαλύτερο του πλην 1. Εντάξει, διορθώνουμε κι άλλο την άσκηση. Εκτός του πλην 1, καλά πήγε αυτό. Εκτός του πλην 1 πρέπει να βάλουμε και ένα συν 2 και να βάλουμε και χ μεγαλύτερο του πλην 1 έτσι ώστε να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και την f και την αντίστροφη. Αλλιώς δεν θα είχα δικαίωμα να γράψω ε, την αντίστροφη. Εντάξει, η αντίστροφη έχει πεδίο ορισμού μεγαλύτερο του πλην 1. Ωραία. Άρα με αυτούς τους δύο περιορισμούς θα έπρεπε να παρατηρήσεις ότι η εξώση αυτή μετατρέπεται σε f του χ στον f αντίστροφο. Αυτή είναι η ιδέα. Που και αυτό μπορεί να πέσει. Μπορώ να πω εντάξει λίγο πιο δύσκολο, γιατί ουσιαστικά θα πρέπει να χρησιμοποιήσει αυτή εδώ την πρόταση, τα κοινά σημεία τη f και τη αντίστροφη, αν η f είναι γνησίως αύξουσα, βρίσκονται πάνω στην ευθεία ψ χ, που είχαμε πει ότι δεν υπάρχει στο σχολικό βιβλίο και δεν έχει πέσει ποτέ, να πω την αλήθεια. Άρα λίγο δύσκολο, αλλά ποτέ δεν ξέρει. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Πάμε στην 8. Ναι, την 8 την έβαλα επίτηδες
για να δούμε τη διαφορά της αντίστροφης συνάρτησης από το 1 προς F του Χ. Είχαμε πει ότι δεν είναι ίσες, αλλά πάμε να το δούμε στην πράξη. Μας λέει να εξετάσουμε αν είναι ίσες η F και η F αντίστροφο και η 1 προς F. Την αντίστροφη την έχουμε βρει. Πάμε να δούμε την 1 προς F. Το πεδίο ορισμού της 1 προς F είναι τα χ που ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F, ώστε το F του χ να μην κάνει 0. Βρίσκω πρώτα πεδίο ορισμού για να δούμε αν είναι ίδια. Άρα τα χ να ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F που είναι το μείον 3 συνάπειρο, ώστε η F του χ που είναι αυτή εδώ να μην κάνει 0. Προχωράς μέχρι να καταλήξεις σε ένα διάστημα ή μία ένωση διαστημάτων. Άρα ρίζα χ συν 3 διάφορα του 1. Άρα χ ανήκει 3, πλην 3 συνάπειρο, έτσι ώστε το χ συν 3 διάφορα του 1 ή ανήκει πλην 3 συνάπειρο, τι ωραία γράμματα, έτσι ώστε το χ να είναι διάφορο του πλην 2. Άρα ουσιαστικά είναι το πλην 3 έως το πλην 2 και από το πλην 2 μέχρι το συνάπειρο. Και παρατηρούμε ότι αυτό εδώ είναι διαφορετικό από το πεδίο ορισμού της αντίστροφης. Άρα η αντίστροφη δεν είναι ίση με την 1 προς F. Εντάξει, δεν κοιτάω καν τον τύπο τους, καλά και ο τύπος τους ήταν διαφορετικός εδώ πέρα, αλλά δεν με νοιάζει καν αυτό. Το πεδίο ορισμού είναι διαφορετικό, άρα τελείωσε η συζήτηση, δεν είναι ίσες. Ε, το ερώτημα 9 είναι ερώτημα επίλυση εξίσωσης με ακρότατα. Θα το αφήσω γιατί έχουμε δει παρόμοιο. Ε, ουσιαστικά θα πρέπει να πεις ότι η F του χ είναι μεγαλύτερη ίσο του πλην 1 για κάθε χ στο πεδίο ορισμού και η ισότητα ισχύει μόνο για χ ίσον πλην 3, ομοίως το F του ψ είναι μεγαλύτερο στο πλην 1, και να το πάσεις με τα ακρότατα, εντάξει, άρα θα το αφήσω αυτό για σας. Είναι επίλυση έξωσης με τη βοήθεια ακροτάτων. Πάμε στο 10 που είναι με την αντίστροφη. Άρα εδώ τι έχω βάλει, F του F αντίστροφο, να δούμε αν θα βγει καλό, του F του χ ίσον F του 3 χ συν 2. Καταρχάς, ας δούμε πάλι τους περιορισμούς. Ε, περιορισμοί. Για να, για να έχει νόημα το αριστερό μέλος θα πρέπει το χ να ανοίξει στο πεδίο ορισμού της F. Αν το χ ανήκει στο πεδίο ορισμού της F, τότε το F του χ προφανώς θα ανήκει στο πεδίο ορισμού της αντίστροφης, γιατί το πεδίο ορισμού της αντίστροφης είναι το σύνολο του μόνου της F. Και το δεξί μέλος θα πρέπει το 3χ συν 2 να ανοίξει στο πεδίο ορισμού της F. Τα λύνεις ταυτόχρονα. Χ μεγαλύτερο του πλην 3. 3χ συν 2 μεγαλύτερο του πλην 3. Άρα χ μεγαλύτερο του πλην 3. Τη βγάζει εδώ. 3χ μεγαλύτερο του πλην 5. Κάνει συναλήθευση. Χ μεγαλύτερο του πλην 5 τρίτα. Το πλην 3 πέφτει εδώ. Πλην 5 τρίτα πέφτει εδώ, δεν πέφτει. Άρα τελικά οι περιορισμοί είναι αυτοί. Χ μεγαλύτερο του πλην 5 τρίτα. Πάω μία πάνω. Εδώ. Σκάνα σβήσουμε για αυτά εδώ. Δεν τα θέλουμε τώρα. Ε, άρα ξαναγράφω τώρα την εξίσωση. F του F αντίστροφο του χ ίσον F του 3χ συν 2. Αυτό εδώ τώρα το μέσα είναι ίσο με χ. Άρα βγαίνει F του χ ίσον F του 3χ συν 2. Η F όμως είναι 1 προς 1. Άρα φεύγουν και τα F. Μένει χ ίσον 3χ συν 2. Άρα πλην 2 χ ίσον 2. Χ ίσον λοιπόν πλην 1. Το πλην 1 είναι δεκτό. Ναι, είναι δεκτό. Δεκτή. Αν δεν κάνω λάθος, το πλην 1 πέφτει κάπου εδώ πέρα. Το πλην 5 τρίτα είναι, ξέρω εγώ, πλην 2 κόμμα κάτι. Εντάξει, άρα θέλει λίγο προσοχή με τους περιορισμούς γενικά, και να ξέρουμε να εντοπίσουμε κατευθείαν αυτό το πράγμα εδώ. Δηλαδή, η F και η F αντίστροφο, όταν εφαρμόζεται η μία διαδοχικά από την άλλη, διαδοχικά με την άλλη, αλληλοαναιρούνται και κάπως έτσι προχωράς. Είχε πέσει, ξαναλέω, τέτοιο πράγμα και το βασικό που έπρεπε να δεις εδώ είναι ότι αυτό εδώ αρχικά πριν το αντικαταστήσεις με χ, εντάξει, θέλει λίγο προσοχή, πριν το αντικαταστήσεις με χ να πεις τον περιορισμό. Γιατί τότε που το είχαν βάλει Πανελλήνης,
Αν δεν είχες βρει τον περιορισμό, θα έπαιρνες μία λύση δεκτή που δεν θα έπρεπε να την πάρεις. Άρα τέσταρε εκεί πέρα να δει αν θυμάσαι τους περιορισμούς. Λοιπόν, αυτά νομίζω. Είμαστε OK.